Γεια σας παιδιά, μία κατασκευή από κύρτο που θα φτιάξουμε τώρα είναι αυτή εδώ. Έχουμε πάρει δύο κάσες από εδώ μία και τις έχουμε ενώσει. Κάτω εδώ έχουμε βάλει ταινία, την έχουμε περιτυλίξει για να μην φεύγει μία από την άλλη, και στα πάνω δύο άκρα εδώ. Μετά θα το τυλίξουμε με εκεί πέρα το δίχτυ που έχουμε γύρω γύρω. Την τρύπα εδώ που κάναμε απάνω, όπως βλέπουμε, για να μπει μέσα το ψάρι. Εσείς μπορείτε να κάνετε και ένα άλλο πράγμα, να βάλετε εδώ σαν ένα καγκελάκι μικρό για να ανοιγοκλίνει και να το πιάσετε εδώ με σύρμα μετά. Μπορούμε να το τυλίξουμε με την μπετονιά εδώ που βλέπουμε εδώ, για να πιάσει η μία κάσα με την άλλη πιο καλά δηλαδή. Εμείς θα βάλουμε σύρμα κάπως χοντρό, ας το πούμε, για να πιάσει. Εδώ εντάξει, μπορείτε να βάλετε λίγο σύρμα και μπετονιά για να πιάσει καλά και στα δύο άκρα. Από πάνω μπορείτε να βάλετε δηλαδή λίγο πανί και να το κόψετε. Εδώ όπως βλέπετε παιδιά βάλαμε το σύρμα. Ναι, τώρα τη μαγιά που κάναμε για να τεντωθεί, βάλαμε το κατσαβίδι εδώ όπως βλέπουμε και το γυρίζαμε έως να γυρίσει και να τεντωθεί. Αυτό εδώ θα το κάνετε και εδώ και από τις άλλες πλευρές της έξω, από εδώ με μεριά. Βάλαμε εδώ το σύρμα το ένα και εδώ το άλλο και από την άλλη το ίδιο. Εδώ το ένα και το άλλο, όπως βλέπετε. Λοιπόν, τώρα εδώ που είχαμε βάλει ταινία θα περάσουμε και από εδώ σύρμα, τέτοιο από εδώ, και από την άλλη δηλαδή το ίδιο. Εδώ βάλουμε σύρμα. Σε λίγο θα το δείτε. Κάναμε την παύση μας τώρα λίγο για να φτιάξουμε λίγο αυτό. Όπως είδατε στην ταινία που πάνω βάλαμε τα συρματάκια και από την άλλη πλευρά, άρα έχουμε και στα δύο. Τώρα που το μόνο που μας απόμενε είναι το δίχτυ που θα μπει από πάνω. Όπως βλέπουμε εδώ έχουμε βάλει το δίχτυ γύρω γύρω, το έχουμε τυλίξει γύρω γύρω. Εδώ έχουμε βάλει το σύρμα στο πανί για να μην φεύγει από την κάσα. Ωραία. Η τρύπα εδώ που έχουμε ανοίξει για να μπαίνει μέσα το ψάρι, θα ρίχνουμε μέσα φαγητό. Το καλό είναι ότι γύρω γύρω στο δίχτυ δεν θα μπορεί να βγει το ψωμί, το φαγητό δηλαδή που μπορούμε να βάλουμε μέσα για να μπει το ψάρι κάτω κάτω. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like. Τα λέμε σε μια επόμενη κατασκευή που θα είναι καλύτερη από όλες αυτές που κάνουμε τώρα. Αντίο.